Θανατηφόρο επίθεση καρχαρία είχαμε στην περιοχή του Σίδνεϊ της Αυστραλίας το Σάββατο που μας πέρασε. Δυστυχώς, ένα σπάνιο γεγονός εκτυλίχθηκε στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας όταν ένας καρχαρίας δάγκωσε και ακροτερίασε έναν άντρα 57 ετών. Ο άτυχος άντρας ονομαζόταν Μερκούρης Ψηλάκης και ήταν Έλληνας ομογενής που ζούσε στην Αυστραλία. Το αρχικό ρεπορτάζ αναφέρει: στην θλίψη έχει βυθιστεί η ελληνική κοινότητα στο Σίδνεϊ μετά τον θάνατο του Μερκούρη Ψηλάκη, του σέρφερ που έχασε τη ζωή του μετά από επίθεση καρχαρία. Ο ελληνικής καταγωγής σέρφερ Μερκούρης Ψηλάκης έδωσε μεγάλη μάχη μεταξύ των παραλιών DY και Long Reef του Σίδνεϊ για να γλιτώσει από τον καρχαρία, αλλά δεν τα κατάφερε. Σύμφωνα με τα όσα αναφέρει το Sky News Australia, ο 57χρονος Έλληνας είχε πάει για σέρφινγκ με φίλους του όταν του επιτέθηκε ένας μεγάλος καρχαρίας. Έχει και ένα βίντεο εδώ στο οποίο δεν μπορούμε να διακρίνουμε και πολλά. Οι σέρφερ που ήταν μαζί του τον έβγαλαν βαριά τραυματισμένο από το νερό, όμως οι προσπάθειες να τον επαναφέρουν αποδείχτηκαν άκαρπες. Μαρτυρίες αναφέρουν ότι ο καρχαρίας του είχε ακροτεριάσει τα πόδια με συνέπεια να έχει χάσει πολύ αίμα. Αυτό της μάρτυρας, μιλώντας στο Sky News Australia, τόνισε ότι η επίθεση έγινε μπροστά στα μάτια του και ότι ο καρχαρίας ήταν ένας από τους μεγαλύτερους που είχε δει ποτέ. Υπήρχε ένας άντρας μέσα στο νερό που φώναζε «Δεν θέλω να με δαγκώσεις, δεν θέλω να με δαγκώσεις, μην με δαγκώσεις». Και είδα το πτερίγιο του καρχαρία να βγαίνει από το νερό και ήταν τεράστιο. Τότε είδα την ουρά του καρχαρία να βγαίνει από το νερό και να χτυπιέται. Η απόσταση από το πτερίγιο μέχρι την ουρά φαινόταν να είναι περίπου 4 μέτρα. Οπότε στην πραγματικότητα έμοιαζε με καρχαρία 6 μέτρων, είπε ο κύριος Μόργενθαλ. Ο Μερκούρης Ψηλάκης ήταν παντρεμένος και αφήνει πίσω του τη σύζυγό του Μαρία, την ανήλικη κόρη του, αλλά και το δίδυμο αδερφό του Μάικ που δραστηριοποιείται στο χώρο των ειδών για σερφ. Αυτά από το αρχικό ρεπορτάζ. Ας αναλύσουμε λίγο το περιστατικό και ας προσπαθήσουμε να βγάλουμε και ένα συμπέρασμα. Τόσο για το λόγο που έγινε η επίθεση, όσο και το αν θα μπορούσε να αποφευθεί. Καταρχάς, ας ξεκινήσουμε με τις τελευταίες πληροφορίες για το τι πραγματικά συνέβη. Όπως αναφέρει το ρεπορτάζ, λεπτομέρειες για τις ηρωικές τελευταίες στιγμές του έμπειρου σέρφερ και πατέρα Μερκούρη Ψηλάκη ήρθαν στο φως μετά το θάνατό του από καρχαρία στις βόρειες παραλίες του Σίδνεϊ. Οι άλλοι σέρφερς που ήταν μαζί με τον άτυχο Μερκούρη Ψηλάκη είπαν ότι ο Ψηλάκης είδε και ενημέρωσε ότι υπάρχει καρχαρία στην περιοχή. Ζήτησε από όλους να ενωθούν και να προσπαθήσουν να επιστρέψουν στην ακτή με ασφάλεια. Κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας, δυστυχώς, ο καρχαρίας πλησίασε πίσω από τον Ψηλάκη και τον δάγκωσε στα πόδια όπου και το αέκοψε. Ο πρώην επαγγελματίας σέρφερ Τόμπι Μάρτιν μίλησε για τις τελευταίες προσπάθειες του 57χρονου να κρατήσει ασφαλή την ομάδα των σέρφερ με την οποία βρισκόταν στο νερό. Βρισκόταν στο τέλος της ομάδας και προσπαθούσε να τους μαζέψει όλους σε έναν κύκλο όταν ο καρχαρίας του επιτέθηκε, είπε ο Μάρτιν. Όπως βλέπουμε, ο Ψηλάκης είδε τον καρχαρία. Από τις γνώσεις που έχουμε για τη συμπεριφορά αυτών των ζώων, γνωρίζουμε ότι σπάνια επιτίθενται σε ομάδες ανθρώπων και προτιμούν κάποιον που ίσως είναι πιο απομακρυσμένος. Και αυτό ακριβώς έγινε και σε αυτή την περίπτωση. Ακόμα και από το βίντεο, το οποίο είναι κακής ποιότητας, μπορούμε να διακρίνουμε ότι στο σημείο της επίθεσης ο Ψηλάκης είναι τελείως μόνος του. Ο καρχαρίας επέλεξε να εξερευνήσει τον πιο απομακρυσμένο από την ομάδα. Είναι το χειρότερο σενάριο, λέει ο Μάρτιν. Συνήθως έρχονται από το πλάι, αλλά αυτός ήρθε κατευθείαν από πίσω. Όρμησε και έπεσε πάνω του. Ήταν τόσο γρήγορο. Φυσικά από την αντίδραση του άτυχου Ψηλάκη καταλαβαίνουμε ότι ο ίδιος γνώριζε ότι οι καρχαρίες επιτίθονται δυσκολότερα σε οργανωμένες ομάδες ανθρώπων. Και αυτό ακριβώς προσπάθησε να κάνει. Δυστυχώς όμως δεν πρόλαβε. Έμεινε μόνος του και δέχτηκε την επίθεση. Προσωπική μου άποψη είναι ότι ίσως γνώριζε ακόμα και πώς να τον αποθήσει τον καρχαρία. Μόνο που σε τέτοια νερά, με τόσο κυματισμό, είναι πολύ δύσκολο να βλέπεις τον καρχαρία για να μπορέσεις να προβείς σε κινήσεις απόθησης. Είπαμε πολλές φορές σε αυτό εδώ το κανάλι ότι η απόθεση είναι πολύ πιο εύκολη όταν είσαι κάτω από την επιφάνεια του νερού, ώστε να μπορείς να βλέπεις πού βρίσκεται ο καρχαρίας. Στην περιοχή υπάρχουν 3 είδη καρχαριών που θα μπορούσαν να κάνουν μια τέτοια επίθεση. Ειδικά σε μια απόσταση των μόλις 100 μέτρων από την ακτή, αν και δεν γνωρίζουμε τι βάθος είχε εκείνο το σημείο. Ο λευκός καρχαρίας, ο καρχαρίας τίγρης και ο bullshark. Αλλά γνωρίζουμε ότι οι βιολόγοι καρχαριών εξολόγησαν φωτογραφίες της σανίδας του θύματος και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ήταν ένας λευκός καρχαρίας μήκους περίπου 3,5 μέτρων. Σχεδόν μισός στο μέγεθος από τον 6μέτρο καρχαρία που κάνει λόγο ο αυτόπτης μάρτυρας πιο πριν. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να δώσουμε σημασία. Το πόσο εύκολα γίνονται λάθος εκτιμήσεις βλέποντας απλά ένα πτερίγιο.
Τώρα, ο άτυχος άντρας πέθανε από ακατάσχετη αιμορραγία λόγω των τραυμάτων του. Έχουμε ξαναπεί ότι οι περισσότεροι θάνατοι από επίθεση σε καρχαρία προέρχονται από ακατάσχετη αιμορραγία, λόγω του ότι ένα τόσο μεγάλο ζώο, ακόμα και όταν δεν θέλει να σε σκοτώσει, με ένα του δάκωμα μπορεί να σου επιφέρει τόσο μεγάλη ζημιά που θα χαθεί πολύ αίμα. Και τέλος θα πεθάνεις. Μην ξεχνάμε ότι ένας καρχαρίας μπορεί να επιτεθεί για πολλούς λόγους, αλλά σπάνια για να μας φάει. Τρανή απόδειξη και αυτή η επίθεση. Ναι, μεν ακροτηριάστηκε ο άντρας στα πόδια, αλλά το σώμα του δεν φαγώθηκε από τον καρχαρία. Από την άλλη, η επίθεση έγινε πολύ κοντά στην ακτή. Όταν όμως γνωρίζεις ότι σε τέτοια νερά ζουν 3 από τους πιο επιθετικούς καρχαρίες στον κόσμο, καλό είναι να αποφεύγεις τα θαλάσσια σπορ και ιδανικά να μην ξανοίγεσαι. Έχουμε ξαναπεί ότι οι καρχαρίες πλησιάζουν λόγω των παφλασμών που κάνουν οι σανίδες και το άτσαλο κολύμπι μας. Μπερδεύονται και πιστεύουν ότι είναι κάποιο ζώο που πεθαίνει. Έτσι πλησιάζουν για να δούνε τι συμβαίνει. Αυτά προς το παρόν με το συγκεκριμένο θέμα. Αν υπάρξουν περισσότερες λεπτομέρειες θα ενημερώσουμε μέσω της σελίδας μας στο Facebook. Στα social θα μας βρείτε εδώ, τα λέμε στο επόμενο.